Θα σας δείξω τον πύργο του Άιφελ που έφτιαξα από puzzle, κομματάκια, puzzle και τον πύργο της πίζας. Αυτούς τους δύο πύργους. Είναι πολύ τέλειο, ανάβουν και από κάτω. Αυτός ανάβει. Περιμένετε να βρω το κουμπάκι. Εντάξει. Δεν φαίνεται, αλλά δεν φαίνεται. Αυτό είναι. Αυτοί οι δύο πύργοι. Ναι. Ήθελε πολύ υπομονή να το φτιάξεις. Δηλαδή κομματάκι κομματάκι το λύγησες, το έβαζες στο σωστό μέρος που έπρεπε. Οπότε αυτό ήταν εύκολο λίγο στο τέλος. Και έφτιαξα το πύργο της πίτσας και τον πύργο του Άιφελ.